Συνεχίζουμε. See it's a bit like that, but this one's quicker. They all go like this. Yeah. Να και τα τραμ, Χριστίνα μου, κάπως διαφορετικά από τα δικά μας, αλλά τραμ κι αυτά. Όταν λέω διαφορετικά δεν εννοώ πιο ωραία, ίδιο πράγμα είναι. Ίσα ίσα τα δικά μας είναι πιο μοντέρνα, πιο καινούργια. Και πριν που έλεγα ότι θα τραβήξω από μια άλλη περιοχή, εκεί στην παραλία της λίμνης, είναι και ένα τρίτο σημείο που θέλω να τραβήξω. Δεν το τραβάω τώρα, γιατί τώρα γυρίζω πίσω, δεν έχω χρόνο. Είναι ο κεντρικός δρόμος, η Bahnhofstrasse, που είναι εκεί πανάκριβος. Όπως λένε, από τους πιο ακριβούς δρόμους στον κόσμο. Κάποιοι λένε, έχουν κάνει σχόλιο, ότι είναι πιο ακριβό και από την 5η λεωφόρο της Νέας Υόρκης. Τώρα, αυτοί που ψωνίζουν και εδώ και εκεί ξέρουν. Εγώ προς το παρόν δεν ξέρω. Απλώς ακούω. Ακούω και επαναλαμβάνω. Εκεί απέναντι είναι το ξενοδοχείο που είχαμε περάσει πιο πριν που έλεγα. Και σε λίγο θα φτάσουμε και στο εκείνο το καφέ, το Μότα, που είχα βγάλει κάτι φωτογραφίες και σας είχα στείλει. Τώρα το δούμε και με κάμερα, με κίνηση. Αυτό εδώ πάνω, στον πρώτο όροφο, είναι ένα πανάκριβο εστιατόριο. Αυτό, όπως επίσης και το διπλανό, αυτό είναι από το πανάκριβα. Εδώ και απ' έξω όταν περνάω, κάτι με διώχνει. Αν και από ό,τι φαίνεται από τα παράθυρα έχουν αυτή τη φοβερή πολυτέλεια μέσα, που κάπου μου τη σπάει εμένα, αυτό το υπερβολικό. Αλλά αν το δεις από καλλιτεχνικής πλευράς, φαίνεται ενδιαφέρον. Αυτό το κτίριο εδώ μπροστά μας είναι ένα παράρτημα του Δημαρχείου. Από ό,τι ξαναβλέπεις, Εύα, με τα κτίρια, μια φοβερή και ξεχωριστή αρχιτεκτονική δεν έχουν. Διακόσμηση, αρχιτεκτονική διακόσμηση, ναι, έχουν. Αλλά κάτι το ξεχωριστό, το διαφορετικό αρχιτεκτονικό σχέδιο δεν μπορώ να πω ότι υπάρχει, παρά σε λίγα κτίρια. Να βλέπεις αυτό απέναντι. Έχει διακόσμηση μόνο. Μέσα δεν ξέρω τι μπορεί να λέει από αρχιτεκτονικής πλευράς, αλλά έξω είναι μόνο η διακόσμηση και αυτά με τα γλύπτα που είχαν βάλει εκεί, που έχουν βάλει. Τα άλλα δεν λέει τίποτα, τύχη με τρύπες. Τώρα σε 2 λεπτάκια θα δούμε το μαγαζί που είπα πριν, το Μότα, το καφέ. Και θα κλείσω το βίντεο που τραβάω σήμερα.
Να, είναι αυτό εκεί με τον κόσμο. Και άλλη μία τελευταία εικόνα εδώ του ποταμού πριν κλείσω. Περισσότερο δεν το γυρνάω γιατί είναι ο ήλιος κατάματα και φαντάζομαι ότι δεν θα φαίνεται καλά.